Θα κατασκευάσουμε δύο παραμετρικές τριγωνομετρικές συναρτήσεις, τις γραφικές παραστάσεις τους και θα τους δώσουμε κίνηση. Εμφανίζουμε το σύστημα των αξώνων και δίνουμε εντολή να μπορούμε να τοποθετήσουμε τα σημεία σε βολικές θέσεις, σε ακριβή νούμερα. Δημιουργείται ένα ευθύγραμμο τμήμα πάνω στο οποίο θα τοποθετήσουμε ένα σημείο και θα του μετρήσουμε την τετμημένη του, που θα μας χρησιμεύσει για δύο λόγους, και σαν παράμετρος αλλά και για να μας προσδιορίσει πεδίο ορισμού. Κατασκευάζουμε άλλο ένα ευθύγραμμο τμήμα πάνω στο οποίο θα τοποθετήσουμε δύο σημεία, των οποίων μετράμε τις τεταγμένες τώρα, αφού είναι κατακόρυφο, και αυτές θα χρησιμεύσουν σαν παράμετροι, και στα τρία σημεία θα δώσουμε κίνηση σε λίγο. Και κατασκευάζουμε τη συνάρτηση. Πρώτη παράμετρος, επί, διαλέγουμε την συνάρτηση ημίτονο και μέσα τη δεύτερη παράμετρο την πολλαπλασιάζουμε με το χ και προσθέτουμε την τρίτη παράμετρο έξω από το ημίτονο. Κατασκευάστηκε η πρώτη. Δεν θέλουμε όμως ολόκληρη τη γραφική παράσταση, ένα κομμάτι μόνο. Γι' αυτό με το πρώτο σημείο βρίσκουμε και το συμμετρικό του ως προς τον άξονα ψ, δημιουργούμε ένα περιορισμένο πεδίο ορισμού. Μετράμε τις τετμημένες των άκρων, αυτά θα μας χρησιμεύσουν, και έχουμε επιλογή να κάνουμε την γραφική παράσταση σε περιορισμένο πεδίο ορισμού, αυτή τη συνάρτηση από εκεί έως εκεί. Όμως επειδή δεν έχουμε καλές μονάδες, για το ημίτονο φαίνεται σαν ανευθεία. Από τις προτιμήσεις λοιπόν αλλάζουμε από μοίρες σε ακτίνια. Και βγαίνει η γνωστή μας μορφή της τριγωνομετρικής συνάρτησης. Κατασκευάζουμε κουμπί κίνησης τώρα για τα τρία σημεία. Προσπαθούμε να μην είναι η ίδια, μπορούμε να κάνουμε διάφορες επιλογές. Και ας δούμε τώρα πώς μεταβάλλεται, παραμορφώνεται, αυξομειώνεται η γραφική παράσταση ανάλογα με την κίνηση των τριών σημείων, των τριών παραμέτρων. Μην ξεχνάμε, η πρώτη παράμετρος επηρεάζει και το πεδίο ορισμού. Θα κατασκευάσουμε τώρα και δεύτερη συνάρτηση με παρόμοιο τρόπο, μόνο διαλέγουμε συνημίτονο τώρα και αλλάζουμε τη δεύτερη και την τρίτη παράμετρο στη θέση και στον τρόπο που θα επηρεάζουν. Κάνουμε επίσης την περιορισμένη γραφική παράσταση για τη δεύτερη συνάρτηση από το ένα άκρο έως το άλλο και ας δούμε λίγο και την κίνηση. Θα ακολουθήσει και δεύτερο μέρος με γεωμετρικό τόπο.